Η Πειραιώς ήταν η νικήτρια του φοιτητικού διαγωνισμού Business Talents, η τελική φάση του οποίου διεξήχθη το Σάββατο στο ΜΕΤΣ. 75 ομάδες από 19 πανεπιστήμια διαγωνίστηκαν για να δείξουν τις 15 πιο επιτυχημένες εικονικές εταιρείες από πλευράς κερδοφορίας και αποτελεσματικής διοίκησης. Περισσότεροι από 300 φοιτητές έλαβαν μέρος στο διαγωνισμό Business Talents που διοργανώνεται από την Praxis MMT με την χορηγία της Μοντελέζ. Στην τελική φάση του διαγωνισμού πραγματοποιήθηκε το Σάββατο στο ΜΕΤΣ. 75 ομάδες φοιτητών διαγωνίστηκαν για 3 εικονικά έτη ώστε να αναδειχθούν οι 15 πιο επιτυχημένες εικονικές εταιρείες. Αγωνιστήκατε με επιμονή και υπομονή και φτάσατε ως εδώ για να διεκδικήσετε την νίκη. Εσείς μας δίνετε δύναμη ότι υπάρχει μια νέα γενιά που σκέφτεται, που τολμά, που μάχεται, που συνεργάζεται. Φοιτητές από 19 πανεπιστήμια έδωσαν τον καλύτερό τους σε αυτό με την πρωτιά να καταλαμβάνεται από ομάδα του Πανεπιστημίου Πειραιώς. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να είμαστε ανοιχτοί σε νέες εμπειρίες. Εμπειρίες όπως ο διαγωνισμός Business Talents, ο οποίος μας δίνει δυνατότητα να αξιοποιήσουμε γνώσεις και ταλέντα. Το πιο δυνατό χειροκρότημα για εσάς τους 300 από τους 2.300 που συμμετείχαν. Ο διαγωνισμός διενεργήθηκε μέχρι την ημιτελική φάση διαδικτυακά, ξεπερνώντας κάθε προσδοκία.